Part 3. Γιατί τώρα ο Νταντάς, η Νταντά θα με πάει για ύπνο. Έλεος. Εδώ πέρα θα κοιμηθείς για μεσημέρι. Καλά. Μα τι... Το ξέχασα, αφού εγώ δεν κοιμάμαι το μεσημέρι. Εγώ έτσι κοιμάμαι! Είπα αλλιώς το μπουκέτο εδώ! Θα κοιμηθείς! Ναι, εννοείται. Άντε ρε γάμο. Κοιμήσου τώρα. Καλά. Έστω μπορώ να βλέπω τηλεόραση μέχρι να αποκοιμηθώ έτσι. Τηλεόραση. Ναι. Τηλεόραση. Όχι, έτσι. Μου ήρθε, καταλάβαινε. Τηλεόραση. Γιατί δεν κλείνει, μωρή. Δεν κλείσει από εδώ. Τηλεόραση, όχι. Αλλά κάτσε τώρα. Επειδή δεν θα δεις ποτέ τηλεόραση, θα σπάσω την τηλεόραση. Όχι, σε παρακαλώ, αλήθεια. Σε παρακαλώ, αλήθεια. Την έσπασα. Ναι, όμως μετά ο Δημήτρης θα δεις τι θα σου κάνει. Εσύ έκανες βλακίες, μωρή, εσύ. Κοιμήσου τώρα μόνη σου, χωρίς παρέα. Καλά. Τι, σιγά μην κοιμόμουν με σένα. Τι είπες? Μην απαντάς σου λέω. Από πριν το είπα! Άντε, απαντάει. Αυτό ξέρει να κάνει αυτή. Κλείνω την πόρτα. Άντε. Που μου το παίζει και για μάγκας. Παιδιά, εγώ κρυφά έχω πάρει το κοντρόλ και είναι ευκαιρία να ανοίξω την τηλεόραση. Ευτυχώς που δεν την έσπασε, τον πρόλαβα. Και τώρα θα την ανοίξω και θα δω. Για να ανοίξω. Έλα. Ρε παιδιά, την άνοιξα. Τέλεια παιδιά. Την άνοιξα. Τι είναι αυτό, τέρας! Τι σου είπα, εγώ είμαι. Τι σου είπα να με δεις. Τώρα. Όχι! Επειδή κάνει λεφτά που μου μαλώσουν, δεν τις πάω. Όχι! Απρόσεχτε να ρίξω και τη λάμπα. Θα σπάσει τώρα. Δημήτρη. Τώρα. Τώρα είπα. Κλείστη τώρα θα την κλείσω εγώ. Θα την κλείσω. Άντε. Όχι, δεν αντέχω άλλο. Κοιμήσου, θα κοιμηθώ μαζί σου και να μην το κάνεις. Οκ. Καλό μεσημέρι.